Με κάθε λαμπρότητα η Εκκλησία της Κρήτης τιμά τη συμπλήρωση των 30 χρόνων από την ενθρόνηση και την εκλογή του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου. Το πρωί πραγματοποιήθηκε τρισαρχιερατική λειτουργία στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Μινά, ενώ με τα πιο θερμά λόγια μίλησε για τον Οικουμενικό Πατριάρχη ο Μητροπολίτης Κισάμου και Σελήνου Αμφιλόχιος. 30 χρόνια από την πανηγυρική εκλογή του από Φιλαδελφίας και Ήτα Χαλκιδόνος Βαρθολομαίου Αρχοντώνη, ως του Πατριάρχου του γένους και των καρδιών μας. Αφιερωματική ομιλία, παρουσία ιεραρχών και εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης, πραγματοποιήθηκε και το απόγευμα του Σαββάτου με πρωτοβουλία της Ιεράς Επαρχιακής Συνόδου της Εκκλησίας της Κρήτης. Για τον Οικουμενικό Πατριάρχη, μια πολυσχηδή προσωπικότητα που αγωνίστηκε για την ενότητα της Εκκλησίας, μίλησε ο Μητροπολίτης Ρεθύμνου και Αυλοποτάμου Ευγένιος. Και οι υπάρξεις μας πληρούνται από ευγνωσύνη, γιατί ας ακούνε ειλικρινά τον Πατριάρχη μας και αισθανόμαστε την δική του αγάπη να μας συνοδεύει στον πνευματισμό μας. Το πρώτο μέρος αφορά την ενότητα των Ορθοδόξων Εκκλησιών, αποκορύφωμα της προσπαθίας του οποίου είναι η Μεγάλη Σύνοδος που έγινε στο Κολυμπάρι το 2016. Το δεύτερο είναι ο διαχριστιανικός διάλογος, δηλαδή ο διάλογος με τις άλλες χριστιανικές εκκλησίες και ομολογίες. Και το τρίτο είναι το έργο της όσον αφορά το περιβάλλον. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης εξελέγει στον Πατριαρχικό Θρόνο στις 22 Οκτωβρίου του 1991 και ενθρονίστηκε στο Φανάρι στις 2 Νοεμβρίου του ίδιου έτους. Έθεσε υψηλούς στόχους όπως η επαναλειτουργία παραδοσιακών τόπων χριστιανικής λατρείας στην Τουρκία, ενώ για τη μάχη που δίνει για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος έχει χαρακτηριστεί και πράσινος Πατριάρχης. Μετρά αναρρύθμιτες τιμητικές διακρίσεις και είναι διδάκτορας πολλών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Είναι μια προσωπικότητα μοναδική και ανεπανάληπτη, την οποία προσωπικότητα αξιώνει ο Θεός αυτού του υπερεκτάκτου και μοναδικού γεγονότος στην ιστορία του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου να συμπληρώνει 30 διάκοπα χρόνια στον Πατριαρχικό Θρόνο.